βγάλω και εγώ τη δικιά μου τη μηχανή να τραβάω. Έχεις. Δεν έχω βάζει. Λοιπόν, τι έχουμε, τι unboxing. δεν ξέρω, τι βγαίνει. Πάντως Περιμένουμε να δούμε το βγει. δεν το βλέπω για μεγάλο. Μικρό είναι. Έχει βολμένες ρόδες. Ναι. Είναι μικρά τα πακέτα για οικονομία. Πάντως τέτοιο δεν είναι. Άσε, αυτό είναι εργαλειάρα. Λοιπόν, σε είδα που έκανες το test ride το 1100. Μ' άρεσε πάρα Και ήσουν εδώ στην περιοχή, σε έβλεπα. Πάρα πολύ μ' Ο άρεσε. καλό. Πάρα πολύ. Ο Αντώνης το έχει ακόμα στο μαγαζί. Πες το πλάνο μόνο. Πώς? Από πίσω, αλλά από πίσω. Τραβάει. Α, ναι. Καλά που μου το είπε. Δεν μου λες, δεν πειράζει και να πας και λίγο. Δεν πειράζει. Τι, Γιώργο, εκεί γράφει αυτή να πίσω, αγαμά περνάω. Πολύ πολύ όμορφη το βίντεο. Έγραψα 2 δευτερόλεπτα και απλά σβήσα. Σβήσα τα 2 δευτερόλεπτα. Τις ξέρω. Είναι και πως δύο, αλλά δεν το πάω. Εγώ είμαι στην Ελλάδα. Καλό. Καλή να βγει μέσα. Για να δεις το μαθηματικό εδώ. Ο Τόνις Ροδίτσα το βγάζουμε. Κρατάω. Πάμε. Τέλεια. Σιγά.
Κοίτα, τραβάει.